Καλησπέρα παιδιά, Κακός Λύκος εδώ. Σήμερα επέλεξα να μιλήσω για μια μόδα που τα τελευταία χρόνια έχει ανθίσει πάρα πολύ, νομίζω παγκοσμίως, αλλά σίγουρα μπορώ να πω για τη χώρα μας. Και αυτή είναι η μόδα των τατουάζ. Η αλήθεια είναι, εγώ γεννημένος το 81 δεν είναι κάτι που το πρώτο είδα τώρα, έτσι. Απλά τι γίνεται, μέχρι πριν λίγα χρόνια έβλεπες πολύ λιγότερο κόσμο να έχει τατού και συνήθως από πιο συγκεκριμένες κάστες, έτσι. Δηλαδή πιο πολύ κανέναν μπασκετμπολίστα, κανένα αθλητή γενικά δηλαδή, κανέναν τραγουδιστή, ήταν πιο συγκεκριμένες οι ομάδες ανθρώπων. Τώρα πας σε μια παραλία και όποιος δεν έχει τατού είναι η εξαίρεση του κανόνα. Και αναρωτιέμαι το γιατί. Θα μου πει κανένας είναι μόδα. Okay. Λοιπόν, να το αναλύσουμε λίγο και στα γρήγορα. Εδώ πέρα τι έχουμε να κάνουμε? Έχουμε να κάνουμε με τη λεγόμενη δερματοστιξία, η οποία οποιονδήποτε δερματολόγο ρωτήσετε είναι κακό για το δέρμα και δημιουργεί άμεσα προβλήματα και βραχυπρόθεσμα δηλαδή και μακροπρόθεσμα. Βραχυπρόθεσμα μπορεί να είναι το να σου δημιουργήσει εκείνη τη στιγμή κάποια αντίδραση τις επόμενες μέρες και μακροπρόθεσμα το γνωστό πρόβλημα με το δέρμα. Άρα ξεκινάμε από άποψη υγείας αρνητικά. Γιατί να το κάνεις? Εκεί μπαίνει το θέμα της μόδας και αυτό που λένε μπρος στα κάλλη είναι ο πόνος. Ξέρω εγώ ρε παιδιά, είστε σίγουροι ότι είναι κάτι ωραίο? Εγώ τουλάχιστον και πολλοί άλλοι που το έχουμε έτσι συζητήσει, όταν βλέπεις κάποιον από μακριά, συνήθως έτσι, πιο πολύ σαν λερωμένος φαίνεται. Το έχετε σκεφτεί αυτό? Εντάξει, εσύ που το βλέπεις και το κάνεις εκεί, να λες, όχι, το έχω κάνει και το βλέπεις. Ο κόσμος που σε βλέπει, να ξέρεις, όσο επιτροπή σε βλέπει μια μουτζούρα, έτσι, ότι είσαι μουτζουρωμένος. Τώρα, άμα είναι κανένα σπιτσιρικάς ο οποίος είναι στη φάση του τώρα, βλέπεις τη μουτζούρα σου λέει, wow, έχει κάνει τατού. Αυτό θα ξεπεραστεί όμως και ήδη και αυτός θα μεγαλώσει λίγο, δεν θα το πει. Από μακριά είναι κάτι άσχημο, σας το λέω, το ξέρετε, δεν είναι ωραίο από μακριά. Μαγκιά σας να το κάνετε, αλλά δεν είναι ωραίο. Οπότε πάει και αυτό. Και συνεχίζουμε με τη μόδα. Και ένα ωραίο που έχω ακούσει, ένα δικό μου, το έχω ακούσει, είναι το εξής. Δεκαετία 70 υπήρχαν οι καμπάνες. Έτσι, τα παντελόνια καμπάνες. Τα γνωστά. Και όπως είναι τώρα και μόδα, τα τατού αντίστοιχα, έτσι. Μπορεί να πει κανένας. Έχετε σκεφτεί κάποιον να κυκλοφορούσε σήμερα με καμπάνες έξω? Τι θέλω να πω? Θέλω να πω πως το τατού ως επιτοπλίστων είναι κάτι που σου μένει. Θα πούμε για το λέιζερ, αν κάνεις λέιζερ κλπ. Έτσι. Αλλά κατά βάση σου μένει. Τώρα είναι μόδα. Μετά από 10 χρόνια θα κυκλοφορείς με ένα τατού και πιθανώς να μην είναι μόδα. Το σκέφτεσαι? Σκέφτεται τώρα να κυκλοφορούσαν κάποιοι να τους είχαν κολλήσει τις καμπάνες στα πόδια και να κυκλοφορούσαν με αυτές. Ή με το μαλλί των 80's, να κυκλοφορούσε ο άλλος έξω. Αν ήταν δεν και καλά να έχει αυτό. Δεν θα ήταν χάλια? Κάπως έτσι είναι και αυτό, έτσι. Σκεφτείτε το αυτό. Τώρα, όσον αφορά την αφαίρεση με λέιζερ, δεν είναι εντελώς στάνταρ. Δεν βγαίνει εντελώς, αφήνει σκιά. Τουλάχιστον ακόμα δεν έχει φτάσει στο επίπεδο να βγαίνει. Πάλι όμως νομίζω, ακόμα και να φτάσει κάποια στιγμή να γίνεται εντελώς, δεν πάει να είναι μια κακοποίηση του δέρματος. Για ποιο λόγο? Και ένα τρίτο που θέλω να πω είναι το εξής. Θυμάμαι όταν έβγαινε η θρησκεία της ταυτότητας πριν κάνα 15 χρόνια ήταν, αν θυμάμαι 10, κάπου εκεί. Όλοι έτσι οι νέοι τότε λέγανε μπορεί εγώ να είμαι χριστιανός γιατί να το αναγράφει κάπου και δεν θέλω να το αναγράφει. Αυτό που νιώθω πατώ στην ψυχή μου και δεν θέλω αλλού κλπ. Εντάξει, εγώ είχα άλλη άποψη, αλλά δεν έχει σημασία. Σεβαστή, είναι πολύ σεβαστή άποψη και όντως στέκει. Οι ίδιοι όμως τώρα βλέπεις πάνε γράφουνε Σούλα, Βασίλης, Ολυμπιακός ή το όνομα του παιδιού τους ή το τίποτα. Εδώ πού είναι αυτό? Τουλάχιστον στην ταυτότητα μπορείς όποτε θες να βγάλεις μια άλλη. Εδώ σου μένει μόνιμα. Δηλαδή το όνομα του άντρα σου, της γυναίκας, του παιδιού σου ή της ομάδας σου, δεν ξέρω τι, της χώρας σου, δεν πάει στην ψυχή σου εδώ. Εδώ πρέπει να σημαδεύεις το σώμα σου. Άρα τι έλεγες μπουρδες τότε ή κάνεις μπουρδες τώρα? Ανακολουθία. Γιατί τα ίδια άτομα ήταν αυτά που σου λέει δεν μπορώ να έχω θρησκεία και είναι σημασία τι νιώθω. Εδώ τώρα κάθονται και το γράφουν πάνω τους. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι που δουλεύουν πολλοί άνθρωποι πάνω σε αυτό το τομέα, που κάνουν τατού κλπ. Το καταλαβαίνω και το σέβομαι και μάλιστα είναι καλλιτέχνες. Κάνουν κάτι το οποίο δεν μπορώ να φανταστώ να το κάνω. Ούτε καν. Αλλά τώρα δεν βλέπουμε εκείνη την πλευρά. Εκείνοι καλά κάνουν και δικαίωμά τους είναι και μακάρι να πηγαίνουν πάντα καλά. Έτσι, κάνει όμως σε καλλιτέχνες δεν είσαι μόνο σε τατού, μπορεί να ζωγραφίσει οτιδήποτε. Αλλά εγώ τώρα μιλάω για την αποδόπλευρα αυτών που το κάνουν. Δεν ξέρω, ξανασκεφτείτε το, πάντα κατά τη γνώμη μου. Έτσι. Μπορεί να το σκεφτείτε, μπορείτε και όχι. Αλλά εγώ το σκεφτείτε γιατί τσάμπα σημαδεύεται το σώμα και αντικειμενικά δεν είναι ρε παιδιά κάτι ωραίο. Μόδα είναι. Δεν είναι ωραίο όμως. Δεν είναι ωραίο. Αυτό. Για οποιαδήποτε αντίρρηση, για οτιδήποτε να συζητήσουμε, χαρά μου το διάβασω από κάτω. Να είστε καλά.